Μου είχε κάνει εντύπωση ένα περιστατικό που μας είπε ο γερο Αρσένιος. Θέλανε μια φορά να πάνε από την έρημο που ασκητεύανε στον Άθωνα στις Καριές και ήταν χειμώνας. Ξεκινάμε, λέει, μέσα στα χιόνια και τα χιόνια μερικές φορές παρά είναι πολλά στον Άθωνα. Είχε έρθει ένας παπάς από από την Ιγρήτα, δεν θυμάμαι από πού ήταν, με το γιο του, ένα 14χρονο παλικαράκι, από Καριές, νέα σκήτη. Και μου λέει, βρήκαμε χιόνια 4 μέτρα ύψος. Πού πας, του λέω, με το παιδί, και είχε κάτι παπούτσια για πόλη. 4 μέτρα ύψος. Λέει ο παππούς Αρσένιος, ξεκινήσαμε με τον Ιωσήφ τον Ησυχαστή, τον Άγιο, να πάμε Καριές και δεν βλέπαμε το δρόμο. Καταλαβαίναμε πού βρισκόμασταν από τα σχήματα που είχαν τα χιονισμένα, το χιονισμένο τοπίο, οι λόφοι, τα δέντρα, και ξέρανε κατά πού να πάνε. Το χιόνι μέχρι τη μέση, κολυμπούσανε στο χιόνι για να πάνε. Και του λέμε, και φτάνατε, παππού, σε μια μέρα στις Καριές? Δεν φτάναμε, τζάνεμε. Και τι κάνατε? Να κάναμε, λέει, ο Ιωσήφ μπροστά μια λακκούβα μέσα στο χιόνι. Έκανα κι εγώ μια άλλη λακκούβα μέσα στο χιόνι. Όταν βράδιαζε αυτό, καθόμαστε, λέει, κάναμε τον κανόνα μας, κάναμε τα κομποσχήνια μας, κάναμε τις μετάνοιές μας, λέγαμε την ευχή και κοιμόμασταν. Τον κοιτάζαμε και το πρωί σηκωνόμασταν, λέει, τεινάζαμε το χιόνι, κάναμε τον κανόνα μας, τις μετάνοιές μας και συνεχίζαμε για Καριές. Όχι, δοκιμάστε να το κάνετε. Δοκιμάστε χωρίς παπούτσια να περπατήσετε, για να δείτε πόσο θα αντέξετε να περπατάτε στο χιόνι ξυπόλυτη. Όταν η ψυχή έχει γίνει όπως θέλει ο Θεός, μεταδίνει στο σώμα τη δύναμή της. Αυτά που για μας φαίνονται απίστευτα, για αυτούς που έχουν φτάσει σε τέτοια μέτρα, είναι κοινή τόπη. Μια άλλη φορά είχε γίνει χαμός στην Αγία Άννα, ήταν χιόνια και είδανε πατήματα πάνω στο χιόνι γυμνών ποδιών. Πηγαίνει ο παππούς Αρσένιος, είχε περάσει ξυπόλυτος, φόρεσε μετά τα παπούτσια του. Είδα, λέει, μαζεμένους, πάω να δω τι γίνεται, γιατί είχαν μαζευτεί, και του λένε, πέρασαν οι αόρατοι ασκητές, πέρασαν οι αόρατοι ασκητές. «Μπρε, δικά μου είναι τα πατήματα», λέει εκείνος, «φύγε από εδώ, πλανεμένε». Και δεν δεχόμαστε εύκολα την αρετή στον άλλον, αλλά και μας αρέσουν όλα τα υπερφυσικά. Λέει ο Άγιος Ιωάννης ο Χρυσόστομος, ότι δεχόμαστε ότι η σάρκα, το σώμα, είναι κατώτερο από την ψυχή, όχι αντίθετο, όχι εχθρικό. Απλώς υπακούει στην ψυχή, όπως λέει η κιθάρα στον κιθαροδό, όπως το πλοίο στον καπετάνιο. Γι' αυτό, λέει, μην αφήσεις το σώμα ζήσενήν ή να τότε ζήσει. Πίσον αυτό αποθανήν ή να μη αποθάνει. Εάν γραμμένη ζών, ου ζήσετε. Εάν δε αποθάνει, τότε ζήσετε. Προσέξτε, είναι αυτό που προσπαθούν όλοι οι χριστιανοί να κάνουν. Να κυριαρχήσουν το σώμα, να υποταχθεί το σώμα στην ψυχή, σαν να μην υπάρχει, και να κάνει κουμάντο η ψυχή. Αυτό που λέμε στο Άγιον Όρος και έχει γίνει πασίγνωστο. Εάν πεθάνεις προτού πεθάνεις, δεν θα πεθάνεις όταν πεθάνεις. Και εννοούνε τις αδυναμίες και τα πάθη που έχει το σώμα.
όταν τα νικήσει, τότε θα ζήσει και το σώμα. Γιατί όταν λέμε σώμα, εννοούμε τα πάθη που υποδηλώνουν το σώμα και την ψυχή. Τα πάθη παραμορφώνουν, τα πάθη σκοτεινιάζουν, τα πάθη κάνουν ανάπηρα και αρρωσταίνουν τις αισθήσεις του σώματος. Γι' αυτό ακριβώς κοιτάμε, όχι να τα ξεπεράσουμε απλώς, να τα νικήσουμε, και όχι απλώς να τα νικήσουμε, να τα ξεριζώσουμε, και όχι απλώς να ξεριζώσουμε τα πάθη, αλλά να βάλουμε στις θέσεις τους αρετές. Να βγάλεις την υπερηφάνεια, να βάλεις την ταπείνωση. Να βγάλεις τη λεμαργία, να βάλεις την εγκράτεια. Να βγάλεις την υπορνεία, να βάλεις τη σοφροσύνη. Δεν θα γίνεις ένα κούτσουρο, θα συνεχίσεις να ζεις. Απλώς θα κουμαντάρεις εσύ το σώμα, το οποίο δεν φταίει σε τίποτα όταν η ψυχή δεν είναι σωστή. Όταν τα μάτια βλέπουν άσχημα, η γλώσσα μιλάει άσχημα, τα χέρια πράττουν άσχημα, δεν φταίνε αυτά, φταίει η ψυχή που τα κινεί. Λέει ο Άγιος Ιωάννης ο Χρυσόστομος, το έγκλημα δεν είναι έργο των όπλων, αλλά εκείνων που τα χρησιμοποιούν. Και έχει δίκιο. Το μάτι, παραδείγματος χάρη, ένα περιεργαστή, λέει ο Άγιος, ξένη ομορφιά, γίνεται όπλο αδικίας. Όχι με τη δική του ενέργεια, η ενέργειά του είναι να βλέπει. Το μάτι τη δουλειά του κάνει. Βλέπει το μάτι πονηρά, λέει ο Άγιος, γιατί ο λογισμός είναι πονηρός και το εξωθεί. Κινείται το σώμα πονηρά, γιατί η ψυχή το σπρώχνει με την πονηριά. Αν όμως λέει συγκρατήσει το μάτι, γίνεται όπλο αρετής. Βλέπει τα σωστά. Το ίδιο συμβαίνει και με τη γλώσσα. Δεν κινείται η γλώσσα μόνη της. Η δουλειά της είναι να μιλάει. Όταν το μυαλό καθαρισμένο με εντολή της ψυχής δίνει σωστές εντολές στη γλώσσα, θα λέει ωραία και σωστά πράγματα η γλώσσα. Τα πόδια θα κινηθούν να πάνε εκεί που πρέπει, τα χέρια θα κάνουν τη δουλειά που πρέπει, όλα τα μέλη του σώματος θα κάνουν τα ίδια. Γι' αυτό ακριβώς ο Εφραίμ της Αριζόνας έλεγε συνέχεια μια φράση που την ξέρουμε όλοι και την λέμε όλοι σαν καραμέλα. Γιατί πολλοί που δεν ξέρουν νομίζουν ότι θέλουμε να κάνουμε κακό στο σώμα. Αν είναι δυνατόν, με το σώμα θα σωθούμε. Δεν θα σωθούμε χωρίς το σώμα. Αλλά ένα σώμα που θα είναι υγιές και ισορροπημένο. Και τι έλεγε. Δεν είμαστε σωματοκτόνοι. Είμαστε παθοκτόνοι. Δεν θα σκοτώσουμε το σώμα. Θα σκοτώσουμε τα πάθη που παρασύρουν στο θάνατο το σώμα. Και όταν πραγματικά ο νους είναι ηγεμόνας κατά των παθών, τότε δεν φοβόμαστε τίποτα και η ζωή μας εξελίσσεται όπως εμείς θέλουμε και όχι όπως μας παρασύρουν οι επιθυμίες. Είναι ακριβώς όπως όταν ο μουσικός έχει μάθει την τέχνη του καλά, τότε και τα όργανα που θα παίξει θα δώσουν ωραίες μελωδίες. Όταν ο καπετάνιος είναι υγιής και σωστός, το πλοίο θα φτάσει στον προορισμό του. Όταν ο καπετάνιος έχει πρόβλημα και το πλοίο θα βουλιάξει. Γι' αυτό ακριβώς ρίχνουμε όλο το βάρος στην καλλιέργεια της ψυχής. Στην κάθαρση με τον αγώνα και με τη χάρη του Θεού. Τότε το σώμα και οι αισθήσεις γίνονται όπως τα ήθελε ο Θεός. Πώς θα φτάσουμε σε αυτό το καθαρισμό? Μας το λένε οι ίδιοι Άγιοι που τα καταφέρανε. Ζώντας με τις εντολές του Χριστού. Γιατί η πίστη μας είναι ζωή. Δεν είναι φιλοσοφίες. Αυτός που θέλει να με αγαπά θα τηρεί τις εντολές μου.
μιλάει ξεκάθαρα για τήρηση εντολών, που σημαίνει τρόπος ζωής. Πώς ζεις. Αυτό θα σε σώσει. Θα ζήσεις σωστά κατά τη διδασκαλία του Χριστού, κατά τις συντολές του Χριστού. Πώς θα τις εφαρμόσεις και θα τις στηρίσεις αν δεν τις ξέρεις. Ναι, μεν ζούμε σε μια χριστιανική κοινωνία και παίρνουμε παράδειγμα ο ένας από τον άλλον και μαθαίνουμε και από τους Αγίους, γιατί η πίστη μας είναι πίστη Αγίων και αγωνιστών, αλλά καλό θα είναι να διαβάζουμε και την Κοινή Διαθήκη. Από τους πρώτους, από τον πρώτο κανόνα που μας έβαλε ο Γέροντας όταν πήγαμε να γίνουμε μοναχοί ήταν αυτός. Κάθε βράδυ θα διαβάζετε από την Καινή Διαθήκη και όρισε ανάλογα με τον καθένα πόσο θα διαβάζει ο καθένας. Εκτός από την νηστεία, εκτός από την αγρυπνία, εκτός από την προσευχή, την αδιάλειπτη. Γι' αυτό ένας Άγιος της Εκκλησίας, αν θυμάμαι καλά, ο Άγιος Επιφάνιος, μέγας κρυμνός, μεγάλος γκρεμός λέει, η άγνοια των γραφών. Και ένας άλλος, εν τες εντολές εγκέκρυπτε ο Χριστός. Αγωνιζόμενος να τηρήσεις τις εντολές του Χριστού, θα γνωρίσεις τον ίδιο τον Χριστό. Μέσα στην Εκκλησία. Όχι με δικές μας απόψεις, με δικές μας γνώμες, με δικές μας θέσεις. Να το προσέξουμε αυτό, γιατί πολλές φορές παρασυρώμαστε. Και επειδή δεν έχουμε νου καθαρό, δεν έχουμε καρδιά καθαρή, δεν μπορούμε να καταλάβουμε ότι δεν γινόμαστε υπερασπιστές της Ορθοδοξίας, γιατί οι εντολές είναι διαφορετικές. Πρώτα θα καθαριστείς, μετά θα καθαρίσεις. Πρώτα θα δεις, μετά θα πεις στον άλλον πώς να δεις σωστά. Πρώτα θα γιατρευτείς από τα πάθη, μετά θα πεις στον άλλον πώς να γιατρέψει τα δικά του πάθη. Όχι να είσαι εσύ λερωμένος, εσύ τυφλός και εσύ άρρωστος και να διδάσκεις περί Ορθοδοξίας. Γιατί και λάθος θα βλέπεις τους άλλους και θα χτυπάς λάθος ανθρώπους, αλλά και γιατί θα γίνεις ο ίδιος η αιτία να γελιοποιείται η Ορθοδοξία. Και δυστυχώς σήμερα πολλές φορές οι αγωνιστές της Ορθοδοξίας είναι εκείνοι που ντροπιάζουν την Ορθοδοξία. Γιατί? Γιατί είναι αυτοί που είναι. Και μπορεί να λένε, δεν λέω λόγια δικά μου, των πατέρων είναι αυτά που λέω. Από τους πατέρες και από την ίδια την Αγία Γραφή παίρνει και ο διάβολος και δεν είναι καθόλου αυτά που θέλει ο Χριστός, αυτά που λέει ο διάβολος και η διαβολή του. Ας τα παίρνει από την Αγία Γραφή, ας τα παίρνει από τους πατέρες. Όταν βάλεις ένα κουτάλι μέσα σε ένα ποτήρι με νερό, το βλέπεις σπασμένο. Δεν σπάει. Εσύ το βλέπεις λάθος, γιατί μεσολαβεί κάτι. Η διδασκαλία της Αγίας Γραφής είναι ευθεία και σωστή. Όταν διαθλάται μέσα από τα πάθη σου, δεν προσφέρεις στον άλλον σωστή εικόνα. Και ας είσαι έτοιμος να πεθάνεις για την Ορθοδοξία. Είναι λάθος η Ορθοδοξία σου. Πότε θα είναι σωστή? Όταν αγωνίζεσαι να μοιάσεις στους Αγίους της πίστεώς μας. Στον Άγιο Παΐσιο, ζώντες και κοιμημένους. Στον Άγιο Πορφύριο, στον Εφραίμ της Αριζόνας. Επειδή λοιπόν δεν βλέπουμε σωστά, κάνουμε λάθη. Επειδή ο νους μας δεν είναι καθαρός, μεταδίδουμε άθελά μας ακαθαρσία. Δεν σημαίνει ότι δεν αγαπάμε τον άλλον. Δεν σημαίνει ότι μισούμε τους άλλους. Δεν σημαίνει ότι δεν αγαπάμε την ορθόδοξη πίστη. Δεν σημαίνει ότι δεν έχουμε ευλάβεια. Τι σημαίνει? Ότι μαζί με την ευλάβεια έχουμε και υπερηφάνεια. Και η υπερηφάνεια λερώνει τον νου.
Νομίζετε ότι η μεγάλη αιρετική της Εκκλησίας μας ήτανε πόρνοι και κλέφτες και ληστές? Όχι, ήτανε ευλαβέστατοι. Είχανε πολύ ευλάβεια. Γι' αυτό ακριβώς και μπορέσανε και παρασύρανε έξω από την Εκκλησία τον κόσμο. Ξέρετε πόσο ευλαβής ήταν ο Άριος? Αλλά η υπερηφάνειά του μέχρι τον ουρανό. Δεν φτάνει να γνωρίζουμε σωστά πράγματα. Όταν λείπει η αγάπη και η ταπείνωση, χάνεται και η αλήθεια. Και εκείνοι δεν ξέρανε ότι είχαν βρεθεί έξω από την αλήθεια. Πιστεύανε ότι η άποψή τους είναι η αλήθεια και αγωνιζόντουσαν για την δική τους αλήθεια πια. Και όχι για εκείνον που είπε «εγώ είμαι η αλήθεια και η ζωή». Αυτή είναι η αγνία τους. Ο διάβολος παραπλανά εν γνώση του. Γι' αυτό με σώζει η ταπείνωση και όλοι ξέρουμε πόσο ταπεινοί ήταν όλοι τους.